Καλημέρα σας. Σήμερα είναι μια σπουδαία ημέρα για το σύλλογό μας, γιατί έχουμε τη χαρά, σε συνδιοργάνωση με την Πανελλήνια Ομοσπονδία Θρακικών Σωματείων, να τελούμε τα αποκαλυπτήρια του Μνημείου Θρακικού Ελληνισμού. Επιμνημόσυνη δέηση υπέρ αναπαύσεως θυμάτων Θρακικού Ελληνισμού. Χειρόνιμον τα έργα κατεύθυνον και συγχώρησε των δεσμάτων ημών έτησε εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Αλληλούια. Σοφία ορθία ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση Και το πνεύμα σου. και του τα Ιωάννα Αγίου Ευαγγελίου των άγνωστων. Πρόσκομεν, Δόξα σοι Κύριε, το δόξα καιρό σοι. εκείνο ανέβη ο Ιησούς Ιεροσόλυμα μέσω της Ιεροσολύμης. Επί την προβατική κολυμβήθρα η επιλεγωμένη ευραστήτηδες βαπέντες του άσεφουσαν. Εν ταύτης και τέκει το πλήρως πολίτων ασθενών των τυφλών πολλών ξηρών, εκδεχομένων και του ύδατος κίνηση. Άγγελος γαρ κατά καιρόν κατέβη την κολυμβήθρα και τάρατε το είδωρ. Ο πρώτος που εμβάς μετά την παρακήν του ύδατος η γης έγινε το δίποτε κατοίκη του νοσήματι. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κύριου δεηθόμεν. Υπέρ της άνωθεν της Χριστίας των επώνυμων του Κύριου δεηθόμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Γεωργίου του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Χριστό Διακονίας παντός του Κύριου Λαού του Κύριου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της πόλεως ταύτης πάσης πόλεως και χώρος και των πίστων των εναυτές του Κύριου Κύριε δεηθόμεν. ελέησον. Υπέρ του Αγιαστήνου του Ιδαρτούτο τη δυνάμει και ενεργεία και επιφυτούς του Αγίου Πνεύματος του Κύριου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του καταφυτής του Ιδαρτούτο του καθαρτητή της Περισσού Τριάδου Συνέγγεν του Κύριου δεηθόμεν. Κύριε Υπέρ του ελέησον. γενέστε του Ιδαρτούτο ιαματικών ψυχών και σωμάτων και πάσης αντικειμένης δυνάμεις αποτρεπτικών του Κύριου δεηθόμεν. Κύριε Υπέρ του καταπληκτήν αυτού τη χάνη της απολυτρώσεως την ευλογία του Ιορδάνου του Κύριου δεηθόμεν. Κύριε Υπέρ ελέησον. παν, υπέρ του φωτιστή μας που της γνώσης δεν τους εμούς οφιάδους του Κύριου δεηθόμεν. Κύριε Όπως κύριας ελέησον. ανώσιμος να δείξει μασίους και κληρονόμους βασιλείας αυτού δια της πίδατος του καταλήψεως του κυρατισμού του Κύριου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ριστήνη μας ο πάσης τύψους ορδής και νομική ανάγκης του Κύριου δεηθόμεν. Κύριε Αντιλαβούς όσων ελέησον. ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Κύριε Της Παναγίας Ακράτου υπερευλογημένης εν δόξου και σκήνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας με τα πάντων Αγίων ημονεύσοντες εαυτούς και Έλληνους και πάσαν τη ζωή ημών. Χριστό Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε. Ότι πρέπει σε πάσα δόξη την και προσκύνη στο Πατρίτη, το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ήλθια εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών ο Μέγας στη βουλή και δεμαστός της έργης ο πάσης ουρατής και οράτου κτής δημιουργός ο φυλάσσων τη διαθήκης του το ελαιός της εγκαπόσισε και τηρούς τα σαν προστάγματα ο πάντων των εν ανάγκη σε λεϊνά προσδεχόμενους δάκρυα γεγάρ τούτο παραγγέγνος εν τούρου μορφή συμφάσμα συνημάς εκδηματούμενος αλληγία το σώμα τελειθή και ορεύων και λέγων είδε η γης γεύρος μη και έτσι αμάρτανε αλλά και εκπηλούς όντως οφθαλμούς εργάσου και λήψης συγκελεύσεως το φως οικείς παρασκευάσεως λόγου όταν στον εναντίον παθών σπηλάδα στεράτων και την του βίου του αλμυράν θάλασσα καταστήλας και τα χτυφόρα των ειδονών κατενάψα σχήματα, αυτός τον φιλάνθρωπο βασιλεύ, οδούς ημί και ονοφεγγόφου τον φορέσει στο δίνει εξίδα τόσο και πνεύματος και δι' του είδους του μεταλήψεως του κεραντισμού, τη είναι ευλογία νημή κατάπληξον το ρήπο των παθών αποσμήτουσαν, ναι δέσποτα δεόματα επίσκεψη ημών αγαθέτουν ασθένεια και ίεση ημών τας νόσους ψυχής και σώματος, το ελέησον πρεσβείας, της Παναχράντου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρτένου Μαρίας δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού Προστασίας των Τιμίων Ρεπουρανίων Δυνάμεων Σωμάτων. Του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και του Ιωάννου Αγίων Δόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Πατέρων ημών Μεγάλων Ιεραρχών και τιμανικών Δασκάλων Βασιλείου του Μεγάλου Γρηγορίου του Θεολόγου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, των Αγίων Πατέρων ημών Αθανασίου και Κυρίλου Ιωάννου του Ελεήμου Πατριαρχών Αλεξανδρίας Νικολάου Επισκόπου Μύρων της Ηλικίας,
Εις Πυρήνος Επισκόπου Τριμηθούντος Θαυματουργών των Αγίων και Ενδόξων Μεγαλομαρτύρων, Γεωργίου του Τροπεοφόρου, Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θεοδόρου, του Θείου του Θεότου του Πιλάτου, των Αγίων Ενδόξων Γερομαρτύρων Χαρολάμπους και Ελευθερίου, των Αγίων Ενδόξων Καλύτερων Μαρτύρων, των Νοσησίλιο των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Αγίων Ενδόξων και Θαυματουργών Αργήν Κοσμά και Ταμιανού Κύρου και Ιωάννου Αγγέλου Κυρμολάου, Σαμψών και Διομήδου Μοκίου και Ανικίου των Θελάδου Τρίφωνος, και του Εναγίου Πατρός Ημών Γρηγορίου Αρχιεπισκόπου της Σαλονίκης του Παλαμά, ου και την ιερά μνήμη επιτελούμε και πάντως των Αγίων. Και φύλατε, Κύριε, τους δούλους ετούτους, τους πιστούς άρχοντες ημών, χάρις αυτής ψυχήν και σώματος την υγεία και την δολική σου τούτο των χριστιανών πολιτεία ποιήσεων κατά πάντα επίοικης. Μνήστη, Κύριε, πάση τους Ορθοδόξων, των ορθοδομούν των λόγων της αληθείας και παντός ιερατικού και μοναχικού τάγματος. Και της σωτηρίας αυτών μνήστη, Κύριε, των μισούντων και αγαπώντων ημάς των διακονούντων αδερφών ημών, των περιεστώτων και των διευλόγους αιτίας απολυφθέντων και την τελαμένων μη συνεχισεύκεστε υπέρ αυτών. Μνήστη, Κύριε, και την αιχμαλουσία και βλέψει των αδερφών ημών και ελέησον αυτούς και ημάς, κατά το μέγα σου έλεος πάση ανάγκης ριόμενος. Ότι εσύ η πηγή των ιαμάτων Χριστέ ο Θεός ημών και σε τη δόξα να φέρνουν από του Πατρί, Παναγίου και καθόλου τους οποίους πνεύμα την νυν και αεί, εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Είναι η πάση Πνεύματί σου, στο θαλάσσιμο και Κύριο Κύριε, είναι Κύριε Θεού σου κάψε με ουδέν και στην κατρεξάνους και για στέδας και γνώσουν πάντας εμάς και εξητούς και αυτήν αυτήν σημαίνει την πρόσημα και καταξιώσου μας εμπριστή του αγιασμού και εξητούς του μεταλληψιόφυρα της μικρίας και μικρής σκέψης του σώματος. Σιγάρα διασμός του ψυχών και του σωμάτου μου και στην όψη και ευχαριστή και προσκύνησε να παίρνουν στους ναούς παντού και Παναγίου και αγαθός και ο οποίος χρώμα την ήλθια και εις τους αιώνας των αιώνων. σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τοσών φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και των σων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τοσών φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σων δωρεών αξίωση μας πίσων Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσιν ιάματα της εν πίστη λαμβάνουσιν την ευλογία σου άχραντε. Με τα πνευμάτων δικαίων τελειωμένων τας ψυχάς των δούλων σου σωτέραν άπαξον φυλάτων ορτάσεις την μακαρίαν ζωή την πάραση φιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυσή σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται ανάπαυσον και τας ψυχάς των δούλων σου ότι μόνος υπάρχεις αθάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εσύ ο Θεός ημών ο κατάβασης άδειν και τας οδύνας νήσας των πεπαιδημένων αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σωτέραν άπαυσον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν ημών η αγνή και άπεντος Παρθένος η Θεοναχράστος και ίσασα πρέσβευε υπέρ του σωθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' το μεγαλείο σου δομεθά σου υπάψουν και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνίου αναπαύσεως, πάντοτον εν τη Θράκη ανερεθέντων, εκδιωχθέντων, εξοριστέντων, βασανιστέντων και πάντων των επελπίδη Αναστάσεως ζωής αιωνίου και τιμημένων πατέρων και αδελφών ημών των ενθάδευ σεβοστημένων και απανταχού Ορθοδόξων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι, όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών θέλει και αναπαύονται τα ελέη του Θεού τη βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεήμον ετησόμεθα παράσκου Κύριε. Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Θεός των πνευμάτων και πάρεις αρκός του θάμου και τα πατήσεις των διάβολων και ταργήσεις και ζωή των πόνων περισσάμενων σου προς Κύριε. Ανάπαυση με τα ψυχάς του και κειμένων δούλων σου, των εκδιωχθέντων και ανερεθέντων, εξοριστέντων, βασανιστέντων και πάντων την επελπίδα Αναστάσεως αιωνίου και κειμένων πατέρων και αδελφών ημών.
Εν τόπο φωτεινό, εν τόπο φλουερό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα πέτρα οδή Αιγύπτος τυλαγνός. Παναμάρτη με το παραυτόν τραχτένιο λόγο, αρνηδιανίος, ο αγαθός του φιλάνθρωπος, ο κόρης μου δικαίες την άνθρωπο. Ο ζεις την θα αμαρτήσει, εσύ αρμόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Κυρίου δεηθόμενο, της η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπτυξη του δικαιωμένου σου Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα αναπέμπτωμεν. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίου Πνεύμα την νύχια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κυρίου δεηθόμενο, Κύριε ελέησον. ότι εσύ Ανάσταση, ζωή και η ανάπαυση του δικαιωμένου δούλων σου Χριστέ ο Θεός ημών και στη δόξα αναπέμπτωμεν. Το ανάρτο σου Πατρίδη του Παναγίου και αγαθό και ο Θεός Πνεύμα την νύχια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, η ελπίση μόνο, Κύριε, δόξα σε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα την νύχια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Είναι κάθε ζώων, και δίψους είναι εξωθάντως, λέει την αστάση των Ιππρών Χριστός, ο Ελπιδός Θεός ημών, τις πρεσβείες της Παναχράντου, την Παναμόμου και σε αυτού μητρός, των Αγίων Δόξων και Πανηθήμων Αποστόλων Συ και Θεοφών Πατέρων ημών, του Αγίου και του Τριμέρου και του Χριστού Λαζάρου και του Τριχάσου εξημών με τα στάνη του Ιησούς Κυρία Δικαιωτά, τον κόλπου σε Αβραάμ να παύσει και με τα Αγίων συναρρυθμίσει, εμάς ελεήσει αυτούς συγχωρήσει, στους αγαθούς και φιλάνθρωπους και ελεήμων Θεός, η αιωνία σας η μνήμα του μακάριστη και της αδελφής μου. Η αιωνία σας η μνήμα του μακάριστη και της αδελφής μου. Η αιωνία σας η μνήμα του μακάριστη και της αδελφής μου. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών. Στη συνέχεια, τα αποκαλυπτήρια του Μνημείου Θρακικού Ελληνισμού από το Δήμαρχο Δήμου Πίδνας Κολυνδρού Κομπατσιάρη Χρήστο και τον Πρόεδρο του Μορφωτικού Λαογραφικού Συλλόγου Αιγινίου η Δήμητρα, Παυλόπουλο Νικόλαο, με την συνοδεία της Φιλαρμονικής Αιγινίου. Ακολουθεί η κατάθεση στεφάνων. Δήμαρχος. Βουλευτές. Υπουργός Άννα Μάνη Παπαδημητρίου. Μπαραλιάκος Φόντας. Εκπρόσωπος κύριου Κουλκουδίνα. Εκπρόσωπος κύριου Δελβερούδη. Εκπρόσωποι από την Αντιπεριφέρεια, κύριος Λιακόπουλος και κυρία Τζίκα. Αντιπεριφερειάρχης, κυρία Σοφία Μαυρίδου. Πρόεδρος τοπικού Αιγινίου. Διοικητής αστυνομίας.
Πρόεδρος Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Θρακικών Σωματείων. Πρόεδρος Μορφωτικού Λαογραφικού Συλλόγου Αιγινίου η Δήμητρα. Εκπρόσωπος ΚΑΠΗ. Σωματείο Επαγγελματιών Βόρειας Πιερίας. Φιλαρμονική Αιγινίου. Πανελλήνια Ομοσπονδία Θρακικών Σωματείων. Θρακική Εστία Εορδέας. Πανελλήνια Ομοσπονδία Σωματείων Ανατολικής Ρωμυλίας Βόρειας Θράκης. Πολιτιστικός Σύλλογος Μελίκης, το Κωστή. Μουσικοχορευτικός Σύλλογος Προσοτσάνης, ο Μέγας Αλέξανδρος. Λαογραφικός Πολιτιστικός Σύλλογος Μεγάλης Γέφυρας, Εστία. Πολιτιστικός Σύλλογος Καταχά, ο Αριστοτέλης. Θρακική Εστία Κατερίνης. Εκπολιτιστικός και Λαογραφικός Σύλλογος Τρικάλων Ημαθίας, Ανατολική Ρωμυλία. Πολιτιστικός Λαογραφικός Σύλλογος Καβακλιωτών Αιγινίου, Ανατολική Ρωμυλία. Πολιτιστικός Ποντιακός Σύλλογος Παλαιού Ελευθεροχωρίου. Σύλλογος Ανατολικοθρακών Περίστασης και Νομού Πιερίας. Πολιτιστικός Σύλλογος Κολυνδρού Νικόλαος Λούσης. Σύλλογος Γυναικών Παλιαμπέλων. Εκπολιτιστικός Λαογραφικός Σύλλογος Κυψέλης Ημαθίας, η Μέλισσα.
Η κατάθεση στεφάνων έγινε με σειρά προσέλευσης. Ακολουθεί 1 λεπτού σιγή. Στη συνέχεια, σύντομοι χαιρετισμοί από τον Δήμαρχο Δήμου Πίδινας Κολυνδρού, Χρήστο Κομπατσιάρη. Καλημέρα σε όλες και όλους σας. Σας καλωσορίζουμε στο όμορφο Αιγίνιο, στην κεντρική πλατεία του Αιγινίου. Σεβαστοί πατέρες, Υπουργέ κυρία Μάνη, Βουλευτά κυρία Μπαραλιάκο, εκπρόσωποι των 2 βουλευτών, του κυρίου Κουρκουδίνα και του κυρίου Δελβερούδη, περιφερειακοί και δημοτικοί σύμβουλοι. Καλωσορίζουμε εδώ στο Αιγίνιο όλους τους συλλόγους από την ευρύτερη γύρω περιοχή εδώ του Αιγινίου. Αγαπημένα μας παιδιά όλων των συλλόγων. Θα ήθελα να συγχαρώ τον Πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, τη Δήμητρα, για αυτή την πρωτοβουλία, τη μεγάλη πρωτοβουλία που έλαβαν. Τιμάμε σήμερα εδώ, στην κεντρική πλατεία του Αιγινίου, τα 100 χρόνια, 100 και πλέον χρόνια, τη μνήμη των προγόνων μας, τους Έλληνες Θράκες που ξεριζώθηκαν. Τιμάμε τους ντόπιους κατοίκους που εδώ στο Αιγίνιο τους υποδέχτηκαν με αγάπη και αρμονία. Η ιστορία πρέπει να μας διδάξει την ισότητα, τη δημοκρατία, την εξαφάνιση του φανατισμού, το σεβασμό και τόσες άλλες αξίες που συμπεριλάμβαναν όλες αυτές οι πράξεις που έκαναν οι τότε πρόγονοί μας με μία λέξη: ανθρωπιά. Αυτή την ανθρωπιά οφείλουμε να την διαφυλάξουμε παντοτινά και να τη διδάξουμε στα παιδιά μας και στα εγγόνια μας. Παρακαλείται η κυρία Άννα Μάνη Παπαδημητρίου να προσέλθει για ένα λόγο και ο κύριος Μπαραλιάκος Φόντας να ετοιμάζεται. Σεβαστοί πατέρες, κύριε συνάδελφε στο Κοινοβούλιο, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχοι, κύριε Πρόεδρε του Αιγινίου, κύριε Δημοτικοί και Τοπικοί Σύμβουλοι, κύριε Πρόεδρε της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας των Θρακικών Σωματείων, εκπρόσωποι όλων των σωματείων των Θρακικών Σωματείων, κύριε Περιφερειακά Σύμβουλε, κύριε Λιακόπουλε και εκπρόσωποι της Περιφέρειας και υπεύθυνοι των επιστημονικών φορέων, κυρία Περιφερειακή Σύμβουλε, κυρία Τζίκα, εκπρόσωποι των συναδέλφων στο Κοινοβούλιο, αγαπητοί συμπολίτες. Όπως είπε και ο Δήμαρχος νωρίτερα, είναι κάποιες στιγμές που είναι ιδιαίτερα συγκινητικές. Μια λαμπρή μέρα ήταν σήμερα, αλλά και ταυτόχρονα μια πολύ συγκινητική μέρα με τα αποκαλυπτήρια του μνημείου για το θρακικό ελληνισμό, για τους πρόσφυγες του θρακικού ελληνισμού. Εγώ, αγαπητέ Πρόεδρε, είχα νιώσει την ίδια βαθιά συγκίνηση το 2021, όταν προείδρευα με την ιδιότητα της Προέδρου της Αρμόδιας Επιτροπής της Βουλής, τότε που κάναμε νόμο πλέον την πρόταση των θρακικών σωματείων όλης της Ελλάδας να καθιερωθεί η 6η Απριλίου ως ημέρα του θρακικού ελληνισμού. Πιστέψτε με, ήταν πολύ βαθιά η συγκίνησή μου και η ιδιαίτερη χαρά μου που συμμετείχα με μια ιδιαίτερη ιδιότητα σε αυτή τη μεγάλη στιγμή.
Όπως επίσης, επειδή βλέπω και εδώ και τον πρόεδρο της περίστασης, του Θρακικού Περίστασης, δεν θα ξεχάσω όταν πριν από χρόνια είχαμε πάει με τους παππούδες και τις γιαγιάδες στην περίσταση, στην παλιά περίσταση και στο Γάνο και στη Χώρα. Μεγάλες στιγμές και πάρα πολύ συγκινητικές. Θέλω να συγχαρώ την πρωτοβουλία του τοπικού συλλόγου Δήμητρα, αλλά και τη διαχρονική προσφορά που είχε ο σύλλογος όλα αυτά τα χρόνια στα πολιτιστικά δρόμενα και στη διατήρηση της παράδοσης της τοπικής. Να συγχαρώ επίσης και τη συνδρομή και της Ομοσπονδίας και να πιστέψω ότι θα καθιερώσουμε πλέον, όπως σήμερα οι πατέρες τέλεσαν και ένα μνημόσυνο υπέρ των ψυχών των κεκοιμημένων, να καθιερώσουμε και ένα μνημόσυνο αντίστοιχο κάθε χρόνο. Θερμά συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία. Σας ευχαριστώ. Κύριος Φόντας Μπαραλιάκος. Καλημέρα σε όλους και σε όλους. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση. Σεβαστοί πατέρες, κυρία Υφυπουργέ, κύριε Δήμαρχε, κύριοι εκπρόσωποι των συναδέλφων στο Κοινοβούλιο, δημοτικοί δήμαρχοι, αντιδήμαρχοι, δημοτικοί σύμβουλοι, περιφερειακοί σύμβουλοι και εκπρόσωποι των πολιτιστικών συλλόγων της Πιερίας και των γειτονικών νομών. Πραγματικά είναι μια πολύ σπουδαία μέρα η σημερινή. Και θέλω να εκφράσω από την καρδιά μου τα συγχαρητήρια στο Σύλλογο Δήμητρα και στα προηγούμενα βέβαια συμβούλια, αλλά και στο σημερινό, για την διαχρονική προσφορά τους, για το όραμά τους που μου το είχε εμπιστευτεί ο Πρόεδρος πριν από κάποια χρόνια, ότι θέλουμε να κάνουμε ένα μνημείο εδώ στην καρδιά της Μακεδονίας, στο Αιγίνιο, για τους προγόνους μας. Για τους προγόνους μας, τους Θράκες, και όπως ανέφερε και η Υφυπουργός, είμαι και εγώ πολύ περήφανος που ήμουν μέλος της κοινοβουλευτικής ομάδας Νέας Δημοκρατίας, που πριν από 2 χρόνια καθιερώσαμε την ημέρα μνήμης του θρακικού ελληνισμού, την 6η Απριλίου, ένα αίτημα που δικαιώνει και τα αιτήματα των συλλόγων, κύριε Πρόεδρε, αλλά και ένα αίτημα όλων των Θρακιωτών και όχι μόνο, όλων των προσφύγων. Αυτή τη μέρα νομίζω ότι πρέπει να την καθιερώσουμε και με αυτή την πρωτοβουλία, Πρόεδρε, έχοντας αυτό το μνημείο μπροστά μας, θα πρέπει να γίνει γιορτή, να καθιερωθεί η γιορτή και να είμαστε κάθε χρόνο 6 Απριλίου όλοι εδώ. Το μνημείο αυτό θα είναι ο φάρος, θα είναι η πηξίδα για τα νέα τα παιδιά που κρατάνε τα λάβαρα των πολιτιστικών συλλόγων, γιατί όλοι μας πρέπει να ξέρουμε από πού ξεκίνησαν οι προγονείς μας και πώς είμαστε σήμερα όλοι εδώ. Πολλά συγχαρητήρια και ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα. Πρόεδρος Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Θρακικών Σωματείων, κύριος Αριστίδης Χρυσόπουλος. Άγιοι Πατέρες, κύριε Υπουργέ, κύριοι Βουλευτές, κύριε Δήμαρχε, υψηλοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, με απέραντη σεβασμό και δέος προσήλθαμε σήμερα εδώ στο Αιγίνιο της Πιερίας για να τελέσουμε τα αποκαλυπτήρια του μνημείου του θρακικού ελληνισμού. Πόνος και οδύνη είναι τα συναισθήματα όλων μας από το έγκλημα και τη σφαγή των προγόνων μας. Πονούμε και νιώθουμε οδύνη όταν παρελάβουν μπροστά μας ανεφιάλτης τα δεινά που πέρασαν οι Θράκες, οι πρόγονοί μας. Διαβάζοντας ιστορικά στοιχεία και τεκμηριωμένα γεγονότα από τους ιστορικούς της εποχής, θέλουμε και απαιτούμε να αποτίσουμε φόρο τιμής και ευγνωμοσύνης στους ηρωικούς μας νεκρούς. Όμως, όσους και αν είναι ο πόνος και η οδύνη μας, οφείλουμε να στρέψουμε τα βλέμματά μας πίσω από τα ιστορικά διδάγματα που οφείλουμε όλοι να αντλούμε από το χθες της ιστορίας μας. Είναι η πηξίδα για την πορεία του σήμερα. Η ιστορική μνήμη σημαίνει ιστορική συνείδηση και η ιστορική συνείδηση για τους Έλληνες σημαίνει συνείδηση της αδιάσπαστης συνέχειας από τους ομηρικούς χρόνους μέχρι και σήμερα. Εκδηλώσεις όπως η σημερινή έχουν ακόμα ένα κύριο στόχο, πέρα από την απόδοση τιμή και ευγνωμοσύνη στους ήρωες μάρτυρες Θράκες, να χρησιμεύσουν για την άντληση διδαγμάτων. Και ναι, είναι χρέος μας να κρατήσουμε ζωντανή τη μνήμη των θυμάτων αυτών, αλλά και των εγκλημάτων που τελέστηκαν στις ιστορικές περιόδους. Με ίδια αφετηρία, το αδιάλειπτο μίσος, το γένος ή την θρησκεία των θυμάτων του θρακικού ελληνισμού. Τέλος, θα ήθελα να συγχαρώ
την πρωτοβουλία του Μορφωτικού Λαογραφικού Συλλόγου Αιγινίου η Δήμητρα, τον πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, αλλά και τα μέλη του Συλλόγου, αλλά και όλους τους ανθρώπους που συνέβαλαν για την ανέργεια του Μνημείου του Θρακικού Ελληνισμού. Κύριε Υπουργέ, ιδιαίτερη τιμή ήταν όταν ήσασταν στην Επιτροπή, πρόεδρος της Επιτροπής, τις 8 Ιουλίου του 2021 να γίνει η καθιέρωση της 6 Απριλίου ως ημέρας μνήμης του Θρακικού Ελληνισμού. Ευελπιστούμε ότι το 2025, πλέον και με την υπογραφή του Προεδρικού Διατάγματος από την Πρόεδρο της Δημοκρατίας, του χρόνου το Αιγίνιο της Πιερίας να είναι ο φάρος και το επίσημο μνημόσυνο όλης της περιφερειακής ενότητας, έτσι ώστε να γίνει το μνημόσυνο για το θρακικό ελληνισμό. Και κάτι ακόμα στο τέλος, το μνημείο του θρακικού ελληνισμού θα είναι μνημείο όχι μόνο των Θρακών, αλλά όλων των προσφύγων, όπως οι Πόντιοι, οι Μικρασιάτες, οι Καπαδόκες, όλοι όσοι έχουν νιώσει την προσφυγιά. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι συγχαρητήρια. Πρόεδρος Μορφωτικού Λαογραφικού Συλλόγου Αιγινίου η Δήμητρα. Μαράθηκε η Θράκη, κλάψαν κάμποι και βουνά, ερημώσανε πατρίδες, λησμονήθηκαν παιδιά. Μα το φως ήτανε μπρος τους κι όλο χάραζε γραμμή, να βρουν χρώμα να ριζώσουν και να ανθίσει μια ζωή. Ως απόγονος καβαγλιωτών προσφύγων, σήμερα νιώθω περηφάνεια, γιατί η σημερινή είναι μια ημέρα δικαίωσης για τις ψυχές όλων εκείνων που διέσχισαν τον δρόμο με τα πόδια και με τα κάρα και ψάξανε να βρουν καινούργιες πατρίδες. Αλλά και ως ντόπιος νιώθω διπλά υπερήφανος, γιατί το Αιγίνιο ή το Λιμπάνοβο αν θέλετε και οι τότε κάτοικοί του εν μία νυχτή κλήθηκαν να γίνουν εστία. Όχι για μια οικογένεια, όχι για 50 ή 100 νοματέους, αλλά για έναν ολόκληρο λαό. Το Αιγίνιο αγκάλιασε την προσφυγιά του 14, του 22, του 25, του 26 και έγινε κοινότητα. Η κοινότητα που είμαστε εδώ σήμερα και χρέος μας είναι να τιμούμε και να μην ξεχνάμε τις θυσίες και τους αγώνες που εξαναγκάστηκαν να κάνουν οι πρόγονοί μας και να είμαστε εμείς εδώ σήμερα. Φυσικά, μια τέτοια ημέρα δεν θα μπορούσε να γίνει χωρίς πολύ κόσμο να δουλέψει γι' αυτό. Πραγματικά νιώθω την ανάγκη να ευχαριστήσω τον Δήμαρχό μας, κύριο Κομπατσιάρη Χρήστο, για όλη την υποστήριξη όλο αυτόν τον καιρό και τους σχετικούς αντιδημάρχους, τον κύριο Τάσο Λούκα, τον κύριο Κοεμτζή Δημήτρη, γιατί πραγματικά στάθηκαν δίπλα μας και φέραμε εις πέρα σε όλα τα διαδικαστικά σημεία του μνημείου. Φυσικά, το διατελέσαντα κύριο Δήμαρχο, κύριο Αναστάσιο Μανόλα, γιατί σύσσωμο το Διοικητικό Συμβούλιο της Διοίκησής του έλαβε την απόφαση να τοποθετηθεί αυτό το μνημείο στην Κεντρική Πλατεία Αιγινίου. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που διαχρονικά βοηθάνε το έργο του Συλλόγου. Πραγματικά ο κύριος Τσαουσέλης Νίκος και ο κύριος Γκορόπουλος Νίκος δεν θα μπορούσα σήμερα να μην τους αναφέρω ως δύο ανθρώπους οι οποίοι πάντα είναι δίπλα στο Σύλλογο, αφιλοκερδώς και στηρίζουν το έργο. Φυσικά, σήμερα εδώ πέρα είναι μαζί μας αρκετοί σύλλογοι. Τους ευχαριστούμε για την παρουσία τους. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό για εμάς. Πλήθος επαγγελματιών βοήθησε για να γίνει η σημερινή ημέρα. Μέλη του Συλλόγου, το διοικητικό, το οποίο έτρεξε πάρα πολλές μέρες με πάρα πολύ προσωπικό χρόνο. Οι κυρίες του Συλλόγου για τα εδέσματα που θα λάβουμε αργότερα. Η Φιλαρμονική Αιγινίου που σήμερα είναι εδώ πέρα μαζί μας και μας έκανε την τιμή. Τέλος, πρέπει πραγματικά να ευχαριστήσω εμπράκτος τον εξαδάχτυλο Νίκο. Είναι ο γλύπτης ο οποίος έφτιαξε αυτό το αριστούργημα για την Κεντρική Πλατεία Αιγινίου. Είναι ένας άνθρωπος από τον Πλαταμόνα που δυστυχώς σήμερα δεν είναι εδώ μαζί μας. Και φυσικά τον άνθρωπο χωρίς τον οποίο δεν θα ήμασταν εδώ σήμερα αν δεν απευθυνόμασταν σε εκείνον και δεν έκανε τα πάντα για να γίνει αυτή η κατασκευή. Είναι ο κύριος Βασίλης Σερδάρης και τον παρακαλώ πολύ να προσέλθει να του απονείμουμε μια πλακέτα, γιατί ήταν πραγματικά η βοήθειά του ανεκτήμητη.
Και παρακαλώ πολύ τον Βασίλη να πει και δύο λόγια, έτσι ως βοηθός, ως άνθρωπος ο οποίος του ζητά σε ένα και κάνει όχι 10, 100. Καλημέρα σε όλους. Εμείς με το λόγο δεν τα έχουμε καλά μπροστά στο κοινό. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Σύλλογο και ειλικρινά αυτές οι πρωτοβουλίες πρέπει να γίνονται από όλους τους συλλόγους. Εμείς ως επαγγελματίες θα μπορέσουμε να στηρίξουμε αυτές τις προσπάθειες όσο μπορούμε. Αυτά. Και πάλι ευχαριστώ. Να είστε καλά. Σήμερα είχαμε ένα πρόοπτο. Ο κύριος Μαλκίδης Θεοφάνης που κάνει την έναρξη των ομιλιών δυστυχώς δεν είναι μαζί μας. Μας έστειλε όμως ένα κείμενο το οποίο θα μας το διαβάσει, ένα πολύ σύντομο κείμενο θα μας το διαβάσει ο Αντιπρόεδρος του Συλλόγου κ. Σάκης Χρυσές. Συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, λόγω ευνίδιου θανάτου αγαπημένου μέλους συγγενικού προσώπου μου, δεν μπορώ να είμαι μαζί σας και να μιλήσω σε μια ιστορική στιγμή για το θρακικό ελληνισμό. Τα αποκαλυπτήρια του μνημείου αποτελεί μια δικαίωση μέχρι την επόμενη για τα θύματα της γενοκτονίας, για τους πρόσφυγες, για εμάς που συνεχίζουμε το νήμα της πατρίδας μας που κόπηκε το 1922. Η πρωτοβουλία σας για τη δημιουργία μνημείου είναι μια πράξη υψηλού συμβολισμού αλλά και εξαιρετικής πρακτικής σημασίας. Αποτελεί ένα χρέος, καθήκον ιερό, απέναντι στους προγόνους μας που αν και με καθυστέρηση 100 ετών έγινε πράξη. Συγχαίρω τους ανθρώπους, τους συλλογικούς φορείς, όσοι οραματίστηκαν, σχεδίασαν και υλοποίησαν την οικοδόμηση του μνημείου. Συγχαίρω τη θέλησή σας, την αποφασιστικότητά σας για τη διατήρηση της μνήμης, για την ανάδειξη της αλήθειας, δηλαδή της μη λύθης. Οι πρόγονοί μας, οι δολοφονημένοι Έλληνες από το τουρκικό κράτος, το οποίο συνεχίζει να αρνείται την ευθύνη του, νιώθουν περηφάνεια για σας. Όπως και κάθε Ελληνίδα και Έλληνες που αγαπούν ανιδιοτελείς την πατρίδα τους. Κλείνοντας, θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση να μιλήσω και να βρεθώ μαζί σας. Ο αγώνας για δικαιοσύνη, αποκατάσταση, αλήθεια, ο αγώνας για τη Θράκη μας και τον ελληνισμό μας συνεχίζεται. Θεοφάνης Μαλκίδης, διδάκτορας Πανεπιστημίου Παντίου. Να ευχαριστήσουμε επίσης για την παρουσία τους την Πρόεδρο των Εθελοντών, κυρία Ευγενία Πιμενίδου, και την Περιφερειακή Σύμβουλο, κυρία Χρυσαυγή Δριστά. Έναρξη ομιλιών. Κοεμτζής Δημήτριος. Γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη και μεγάλωσε στο Αιγίνιο, όπου και αποφοίτησε από το Γενικό Λύκειο. Απόφοιτος του Τμήματος Ιστορίας και Εθνολογίας Κομοτηνής. Είναι κάτοχος μεταπτυχιακού τίτλου σπουδών του Τμήματος Ιστορίας Ιωνίου Πανεπιστημίου, Ιστορική Έρευνα, Διδακτική και Νέες Τεχνολογίες και μελλοντικός υποψήφιος διδάκτορας. Εξασκεί το επάγγελμά του εκπαιδευτικού σε ιδιωτικές δομές δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης σε Αιγίνιο και Κορινό, με προϋπηρεσία και σε ιδιωτικά σχολεία του Λονδίνου το 2018. Η δράση του επεκτείνεται και στον πολιτισμό, καθώς διετέλεσε πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Αιγινίου Ανατολική Ρωμυλία από το 2014 έως το 2020. Τέλος, από τον Ιανουάριο του 2024 υπηρετεί την τοπική αυτοδιοίκηση από το θεσμό του Αντιδημάρχου Παιδείας Πολιτισμού και Κοινωνικής Προστασίας του Δήμου Πύδινος Κολυνδρού. Καλημέρα σε όλους. Ανατολική Ρωμυλία είναι η περιοχή μεταξύ οροσειρών του Έμου από βορρά, της Ροδόπης από νότο, του Ορβίλου από δυτικά και της Μαύρης Θάλασσας από ανατολικά. Είναι η Βόρεια Θράκη, η οποία με το όνομα Ανατολική Ρωμυλία ιδρύθηκε ως αυτόνομη επαρχία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας με τη συνθήκη του Βερολίνου το 1878. Με τη συνθήκη αυτή αναθεωρήθηκε η συνθήκη του Αγίου Στεφάνου που είχε υπογραφεί λίγους μήνες νωρίτερα μεταξύ της Ρωσίας και των Οθωμανών και η οποία προέβλεπε την ίδρυση Μεγάλης Βουλγαρίας. Τον Απρίλιο του 1879 υπογράφτηκε από τις Ευρωπαϊκές Δυνάμεις ο Οργανικός Νόμος, ο Συνταγματικός Χάρτης Ανατολικής Ρωμυλίας, ο οποίος προέβλεπε την πλήρη ισοτιμία μεταξύ των κατοίκων της, Ελλήνων, Μουσουλμάνων και Βουλγάρων. Το ελληνικό στοιχείο αριθμούσε περίπου 150.000 άτομα,
Κατήχε αξιόλογη κοινωνική θέση και ασχολούνταν κυρίως με το εμπόριο, την αλληλεία, τη βιοτεχνία, την αμπελουργία και γενικά τα ελεύθερα επαγγέλματα. Οι Έλληνες κατά την περίοδο 1856 και 1878 κατοικούσαν σε 25 πόλεις και 230 χωριά σύμφωνα με το Στελιάν. Η συνθήκη προέβλεπε χριστιανό κυβερνήτη που θα οριζόταν με σύμφωνη γνώμη της Τουρκίας και των μεγάλων δυνάμεων. Πρωτεύουσα της επαρχίας ήταν η Φιλιππούπολη και κυβερνήτης ορίστηκε ο βουλγαρικής καταγωγής Αλέκος Βογορίδης, τον οποίο διαδέχθηκε ο επίσης βουλγαρικής καταγωγής Γαβριήλ Κρέστοβιτς 1884-1885. Και οι δύο εφάρμοσαν μια πολιτική διακρίσεων σε βάρος του ελληνισμού της περιοχής. Η κυβέρνηση της Ανατολικής Στρωμυλίας αποτελούνταν αποκλειστικά από Βουλγάρους. Η ελληνική γλώσσα παραγωνιζόταν στο δημόσιο βίο, οι διοικητικές και δικαστικές θέσεις δίνονταν κυρίως στους Βουλγάρους, ενώ στη συγκρότηση της πολιτοφυλακής, της χωροφυλακής και της αστυνομίας συμμετείχαν κατά κανόνα Βούλγαροι. Στις 6 Σεπτεμβρίου 1885, με τη σύμφωνη γνώμη του πρίγκιπα Αλέξανδρου Βάτεμπεργκ, εθνικιστές Βούλγαροι της Ανατολικής Στρωμυλίας οργάνωσαν πραξικόπημα εναντίον της Οθωμανικής κυριαρχίας και κήρυξαν την ένωση της επαρχίας με τον πριγκιπάτο της Βουλγαρίας. Η Τουρκία δεν αντέδρασε, αλλά η Τουρκία εκδήλωσε την αντίθεσή της στην πρωτοβουλία της Βουλγαρίας με τη διαταγή του Τσάρου Αλεξάνδρου του Τρίτου να αποχωρήσουν όλοι οι Ρώσοι αξιωματικοί και σύμβουλοι του βουλγαρικού στρατού. Η Σερβία και η Ελλάδα διαμαρτυρήθηκαν για την παραβίαση της συνθήκης του Βερολίνου και η Σερβία κήρυξε πόλεμο εναντίον της Βουλγαρίας. Η ίδρυση της Ανατολικής Στρωμυλίας ως ημιαυτόνομης ηγεμονίας οφειλόταν σε πολιτικούς λόγους άμεσα συνδεδεμένους με την αγγλική και την αυστριακή πολιτική. Η περιοχή αυτή όφιλε να αποτελέσει μια ουδέτερη ζώνη, ένα ανάχωμα στις προσπάθειες της Ρωσίας να διεισδύσει περαιτέρω στα Βαλκάνια και να καταλάβει τα στενά. Η πολυεθνικότητα της περιοχής που κατοικούνταν από Βουλγάρους, Έλληνες, Πομάκους, Αρμενίους, Εβραίους και άλλους λαούς παρήχε την ευκαιρία εκμετάλλευσης εθνοτικών διενέξεων για άσκηση επιρροής. Καθώς το Σύνταγμα της Ανατολικής Στρωμυλίας ήταν φιλελεύθερο, η πολυεθνική και πολιτισμική αυτή τοποθεσία θα μπορούσε να αποτελέσει χαρακτηριστικό παράδειγμα αρμονικής συμβίωσης. Αλλά τον 19ο αιώνα η προοπτική αυτή δεν υφίστατο. Την περίοδο της αυτονομίας της Ανατολικής Στρωμυλίας, κέντρο της περιοχής των κατοίκων 12 ελληνικών χωριών του Λεκανοπεδίου του Κάτω Τόντζου, Τούντζα, που κατοικούνταν από Έλληνες, έγινε το Καβακλή, έδρα της επαρχίας έως και το 1900. Μετά τη βίαιη προσάρτηση της Ανατολικής Στρωμυλίας στη Βουλγαρία, η έδρα της επαρχίας μεταφέρθηκε στο χωριό Καζίλα Γάτς, σημερινό Έλχοβο. Το Καβακλή, σημερινό το Πόλοβγκραντ, βρίσκεται 40 χιλιόμετρα βόρεια της Ανδριανούπολης, στις βορειοανατολικές πλαγιές του ορεινού όγκου Σακάρ Πλανινά, σε ένα εκτεταμένο οροπέδιο, περιβαλλόμενο από πηγές ρευμάτων και δασωμένους λόφους και στα βάθη του βορεινού ορίζοντα των νοτίων διακλαδώσεων του Έμμου στη Βόρεια Θράκη. Το Ακμπουνάρ ήταν το βορειότερο των καριώτικων ελληνικών χωριών, με πλησιέστερο το μεγάλο μοναστήρι στα 15 χιλιόμετρα και 30 από το Καβακλή. Η εγκατάσταση Βουλγάρων στο Ακμπουνάρ κατά την περίοδο της αυτονομίας της Ανατολικής Στρωμυλίας το έκανε να ξεχωρίζει από τα άλλα ελληνικά χωριά. 140 ελληνικές οικογένειες και 27 βουλγάρικες. Οι βουλγάρικες οικογένειες εγκαταστάθηκαν σε ξεχωριστό συνοικισμό από τους Έλληνες, ο οποίος έκτοτε ονομαζόταν Βουλγάρικος Μαχαλάς και γρήγορα αφομοιώθηκαν, ενώ ο συνοικισμός των Ελλήνων ονομαζόταν Ρωμαϊκός Μαχαλάς. Η συμβίωση πιθανότητα με τους Βουλγάρους, οι επαγγελματικοί και συγγενικοί δεσμοί που δημιούργησαν, η πλούσια γη ήταν οι κύριοι λόγοι που ένα μεγάλο ποσοστό των Ελλήνων Ακμπουναριωτών παρέμεινε μέχρι και σήμερα στη Βουλγαρία, ενώ στα άλλα χωριά η μετανάστευση υπήρξε σχεδόν καθολική. Στις 15 Ιουλίου του 1905 γίνεται η Επανάσταση του Ήλιντεν και το 1906 λαμβάνουν χώρα φοβερές διώξεις κατά των Ελλήνων σε ολόκληρη την Ανατολική Ρωμυλία. Το επίσημο όργανο της Βουλγαρικής Συνόδου στη Σόφια έγραφε «Η κατάλληλη στιγμή για να απαλλαγεί το βουλγάρικο έθνος από το μίασμά του έφτασε». Η έναρξη του διωγμού ξεκίνησε από την Φιλιππούπολη, την ακρόπολη του ελληνισμού της Ανατολικής Ρωμυλίας. Τον Ιούλιο και τον Αύγουστο, μπροστά στα μάτια των ξένων προξένων, οι Βούλγαροι φώνευαν, λίστευαν, λαιλατούσαν, πυρπολούσαν και κατέστρεφαν. Η Φιλιππούπολη, η Βάρνα, ο Στενήμαχος, η Μεσύμβρια, το Καβακλή, ο Πύργος, η Σοζόπολη, η Αγαθούπολη, το Παζαρτζίκιο, η Περιστερά και άλλες μικρότερες πόλεις και χωριά υφίστανται μεγάλες καταστροφές. Οι ελληνικές κοινότητες καταργούνται και η περιουσία τους περιέρχεται στο βουλγαρικό δημόσιο. Τα ελληνικά σχολεία επίσης καταργούνται, μητροπολίτες διορίζονται Βούλγαροι. Αρκετές χιλιάδες Ελλήνων, συνεπία των διωγμών, μετανάστευσαν στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Με τη συνθήκη του Νεϊγή, οι Βούλγαροι υποχρεούνται να παρέχουν πάσα ατομική και θρησκευτική ελευθερία στους υπηκόους, ανεξαρτήτως της εθνικότητάς τους. Κατοχυρώνεται η λειτουργία εκπαιδευτηρίων και θρησκευτικών ιδρυμάτων, η ακόλυτη εμπορική δραστηριότητα, η δυνατότητα πρόσληψης στις δημόσιες υπηρεσίες και άλλα ατομικά δικαιώματα και θεμελιώδεις ελευθερίες.
Όλα αυτά όμως ουδέποτε εφαρμόστηκαν και οι διώξεις δεν έπαψαν. Έτσι η εκούσια ανταλλαγή γίνεται αναγκαστική. Οι αναπομείναντες από τους διωγμούς του 1906 Έλληνες παίρνουν το δρόμο της προσφυγιάς και με τις στρατιές προσφύγων από τη Μικρά Ασία, τον Πόντο και την Ανατολική Θράκη αναζητούν νέες πατρίδες στην ελεύθερη Ελλάδα. Στο δρόμο, οι πιο κουρασμένοι και οι πιο ανυπόμονοι σταμάτησαν σε κάποια χωριά της Δυτικής Θράκης, ενώ οι υπόλοιποι, συνεχίζοντας την πορεία τους, στάσανε στα κουφάλια της Θεσσαλονίκης. Εκεί αποφάσισαν να εγκατασταθούν, όμως στον κάμπο του Αξιού η ελονοσία τους θέριζε και πληρώσανε βαρύτατο φόρο σε ανθρώπινες ζωές. Αρκετές οικογένειες, μη αντέχοντας αυτή την κατάσταση, αποφάσισαν να φύγουν και να αναζητήσουν άλλο τόπο με καλύτερες προδιαγραφές. Έτσι έφτασαν στο Λιμπάνοβο, σημερινό Αιγίνιο, όπου οι συνθήκες φαίνονταν καλύτερες. Χαρακτηριστικά τα λόγια που ανάφερε ο Παναγιώτης Τοψής. «Εδώ να μείνουμε. Εδώ, αδέρφια μου, είναι τόπος ευλογημένος. Το χώμα είναι παχύ και βγαίνουν πολλά μπερεκέτια». Η εγκατάσταση των Ανατολικορμιλωτών στο Λιμπάνοβο δεν υπήρξε απόλυτα ομαλής και χωρίς προβλήματα, όπως άλλωστε συνέβαινε σε κάθε σημείο και τόπο της χώρας όπου εγκαθίστανται πρόσφυγες. Με την πάροδο βέβαια του χρόνου, οι κάτοικοι ζήσαμε αγαπημένοι και αδερφωμένοι, αναφέρει στο βιβλίο του ο Ορέστης Αυλίδης. Οι Καβακλώδες λοιπόν αποφασίζουν να συγκατοικήσουν με τους γηγενείς, ακολουθούν και οι συνοδοιπόροι τους από τη Βόρεια Θράκη Αγγουναριώτες. Όνειρό τους να δημιουργήσουν ένα ενιαίο χωριό με κοινή κεντρική αγορά με τις δύο μεταβυζαντινές εκκλησίες τους του Αγίου Αθανασίου και του Πέτρου και Παύλου, με έρωτες και συνοικέσια μεταξύ τους. Η ιστορική αναγκαιότητα φαίνεται να υποδεικνύει την τύχη της περιοχής και την αναγκαστική μεταξέλιξή της σε Κομμόπολη, η οποία μάλιστα από την κεντρική διοίκηση της Μακεδονίας του 1926 μετονομάστηκε από Λιμπάνοβο σε Αιγίνιο, από την ομώνυμη αρχαία πιερική πόλη που κατά τον Ρωμαίο ιστορικό Λίβιο ήταν χτισμένη στην τοποθεσία του σημερινού χωριού Ριάκια και ξεχώριζε για την ισχύ και τη σημαντικότητά του. Πολύ γρήγορα λοιπόν οι κάτοικοι κατόρθωσαν να στήσουν τα νοικοκυριά τους και με όλες τις δυσκολίες συνέχισαν την παράδοσή τους, που ήταν η μόνη κληρονομιά που έφεραν μαζί τους από την πατρίδα, μια παράδοση που σύμφωνα με τις αντιλήψεις της εποχής ήταν απαξιωμένη και παρεξηγημένη, ξεχνώντας ότι στη Θράκη υπάρχει γραμμένη ελληνική ιστορία 3.000 ετών. Σήμερα η παράδοση των Βορειοθρακών Ανατολικορμιλωτών βρίσκεται αρκετά ψηλά από άποψη ενδιαφέροντος στους απανταχού ελληνικούς συλλόγους, και αυτό οφείλεται στον αγώνα πολλών προσωπικότητων και συλλόγων, ανάμεσα στους οποίους συγκαταλέγεται και ο τοπικός σύλλογος του Αιγινείου Ανατολική Ρωμιλία. Η εποχή μας χαρακτηρίζεται από ραγδαίες εξελίξεις, μεγάλες ανακατατάξεις και αναθεωρήσεις σε βασικούς θεσμούς και αξίες. Μέσα σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο, σε μια χώρα με πλούσια πολιτιστική κληρονομιά, καλούμαστε να σταθούμε με ιδιαίτερο αίσθημα ευθύνης, πνεύμα συνεργασίας, ομόνοιας και αλληλεγγύης, πλάι στην παράδοσή μας, πλάι στην ιστορία μας, η οποία υπήρξε και είναι έντονη στον τόπο μας και αποτελεί πλέον σημείο αναφοράς για το παρόν, αλλά κυρίως για το μέλλον μας. Σας ευχαριστώ. Παρακαλούμε τον κύριο Χρήστο Κοβατσιάρη να έρθει να απονείμει την πλακέτα στο Δημήτρικο MG για τη συμμετοχή του στις ομιλίες μας. Καλλιόπη Γεωργιάδου, εκπαιδευτικός, διδάσκει στο πρώτο Δημοτικό Σχολείο Αιγινείου. Υπήρξε για πολλά χρόνια γραμματέας του Μορφωτικού Λαογραφικού Συλλόγου Αιγινείου η Δήμητρα. Σήμερα βρίσκεται εδώ για να μας διηγηθεί την ιστορία των παππούδων της, όπως την θυμάται. Ονομάζομαι Καλλιόπη Γεωργιάδου. Είμαι εγγονή του Δημήτρη Γεωργιάδη και της Καλλιόπης Γεωργιάδου, το γένος Κιωσέ. Είμαι εγγονή δύο φτωχών ανθρώπων που σε νεαρή ακόμη ηλικία ανέβηκαν στα κάρα με τα ρούχα που φορούσαν και μόνο για ένα μακρινό ταξίδι στην ελεύθερη Ελλάδα. Την πρώτη φορά που ήρθαν, το 1915, πίστεψαν πως το ταξίδι αυτό και η μεταγκατάστασή τους θα κρατούσε λίγο. Έτσι τους είχαν πει. Με αυτή την ελπίδα έζησαν εδώ για 4 χρόνια. Όταν έφτασε η είδηση πως μπορούν να γυρίσουν πάλι πίσω, δεν το σκέφτηκαν πολύ. Μάσεψαν τα λιγοστά τους υπάρχοντα, εξάλλου
δεν είχαν προλάβει να αποκτήσουν και τίποτα και γύρισαν πίσω στην πατρίδα. Όταν γύρισαν, ήταν χαρούμενοι, γιατί πίστεψαν πως θα συνέχιζαν από εκεί που είχαν σταματήσει. Θα γύριζαν στα σπίτια τους, στα χωράφια τους, θα συνέχιζαν μια ήσυχη και εργατική ζωή. Θα καλλιεργούσαν τα μπέλια τους, θα φτιαχναν το υπέροχο κρασί τους, που συνόδευε κάθε τους όμορφη στιγμή και γλέντι. Ήταν μερακλείδες οι άντρες στο πιωτό, αλλά και οι γυναίκες έπιναν λίγο στις χαρές. Αλλά τα πράγματα δεν έγιναν έτσι. Το 1922 βρέθηκαν διωγμένοι από την πατρίδα για δεύτερη και τελευταία φορά. Μέσα σε μια ώρα, ολόκληρο το χωριό ερήμωσε. Σακιά με στάρι και κριθάρι ρίχτηκαν πάνω στα κάρα. Έζεψαν τα βόδια και σε λίγο όλοι μαζί ξεκινούσαν το ταξίδι του ξεριζωμού. Οι άντρες που ήταν στα χωράφια παράτησαν τα εργαλεία τους κατάχαμα και στριμώχτηκαν όπως τα κάρα. Ο καιρός ήταν κακός, πολύ βροχή, υγρασία και κρύο. Δεν άργησαν να πεινάσουν, ενώ σκέφτονταν πως η σοδιά τους είχε μείνει στις αποθήκες πίσω να μουχλιάζει. Με το λιγοστό αλεύρι που είχαν και το νερό της βροχής, ζύμωναν και έψιναν πάνω στη φωτιά. Πολλές φορές οι μεγαλύτεροι τους έλεγαν να κατέβουν από τα κάρα και να πηγαίνουν πεζοί για να λαφρύνουν τα ζώα που βούλιαζαν στη λάσπη. Το βράδυ, μέσα στη μαυρίλα, ξεχώριζε το φως από τα φανάρια που κρατούσαν. Δεν ακούγονταν παρά μόνο οι φωνές των ζώων, ο ήχος της βροχής και η τριγμή από τους ξύλινους τροχούς. Μόλις κατάφεραν να φτάσουν στα ελληνικά χώματα, οι άντρες έσκισαν τα φέσια που φορούσαν ως τότε. Μετά από πολλές κακουχίες, μεγάλη ταλαιπωρία, κάνοντας μικρές στάσεις σε διάφορα μέρη, έφτασαν στο Λιμπάνοβο. Εδώ, ο τόπος αυτός, θα γινόταν η νέα τους πατρίδα. Δεν ήξεραν πού να πάνε, πού να στήσουν το νέο τους σπιτικό. Δεν υπήρχε κανείς να τους καθοδηγήσει. Όσοι ήταν κτηνοτρόφοι και ήξεραν από ζώα, μετακινήθηκαν στις άκρες, στα υψώματα του χωριού, για να έχουν άπλα να φτιάξουν το κοπάδι τους. Δεν απομακρύνθηκαν όμως μεταξύ τους. Ήθελαν να είναι κοντά ο ένας με τον άλλο, για να ξεπερνούν τις δυσκολίες που είχαν μπροστά τους. Όλοι μαζί, σαν μια γροθιά. Εδώ βρήκαν τους ντόπιους κατοίκους του χωριού, που στην πλειοψηφία τους συμπόνεσαν, τους συνέτρεξαν, τους βοήθησαν. Μερικοί βέβαια από αυτούς ήταν επιφυλακτικοί. Κοίταζαν τους πρόσφυγες, όπως τους έλεγαν τότε, και τα παιδιά τους, με καχυποψία και λίγο φόβο. «Δεν είχαν άδικο», έλεγε η γιαγιά μου. «Εμείς είμαστε κατατρεγμένοι, ταλαιπωρημένοι, ζαρωμένοι, κουρελιασμένοι. Ήταν να μην μας φοβάσαι. Είμαστε άγριοι στην όψη». Παρόμοια είναι και η ιστορία των γονιών του Κυριώργου Γκεβρέκη, 92 ετών σήμερα, ο οποίος είχε πολλά χρόνια να βγει από το σπίτι του και σήμερα μας έκανε την τιμή και είναι εδώ. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ και τη Μαρία την Γκεβρέκη και τα εγγόνια του που ήρθαν από την Κατερίνη. Δίπλα του στέκεται και ο Κυρκώστας ο Καζάς, ο οποίος είναι 97 ετών, που ήρθε και αυτός μετά από πολλά χρόνια που είχαν να βγουν από το σπίτι τους. Νομίζω ότι αυτό κάτι λέει σε όλους μας σήμερα. Ο Κυριώργης λοιπόν ο Γκεβρέκης θυμάται με αγάπη τους γονείς του, Πολυχρόνη Γκεβρέκη και Τριανταφυλιά Γκεβρέκη, το γένος Παυλίδη. Εγκαταστάθηκαν την πρώτη φορά στην Πάλιανη, σημερινή Σφενδάμη, και τη δεύτερη εδώ στο Λιμπάνοβο. Η μάνα του, η Τριανταφυλιά, γέννησε 9 παιδιά. Έζησαν μόνο τα 5. Όταν τον επισκέφθηκα στο σπίτι του, ο Κυριώργος με περίμενε με μεγάλη χαρά και περηφάνεια να μου μιλήσει για τους γονείς του. «Φτωχοί άνθρωποι ήταν», μου είπε. «Η μάνα μου δεν ήξερε γράμματα. Ο πατέρας μου όμως έγραφε και μιλούσε πολύ καλά τα ελληνικά. Δεν έλεγε ούτε μια τουρκική λέξη». Έχει στο σπίτι του σήμερα φυλαγμένα έγγραφα 100 και πλέον ετών από το σκόπελο της Ανατολικής Θράκης, από τα Άγια Χώματα, έτσι αποκαλεί τον τόπο εκείνο. Έγγραφα που δηλώνουν τα περιουσιακά στοιχεία των γονιών του με την ένδειξη «Απολέστη».
πιστοποιητικά που βεβαιώνουν την προσφυγική του καταγωγή από το Σύλλογο Θρακιωτών «Η Αλληλοβοήθεια». Κάπως έτσι έφτασαν στις μέρες μας οι ιστορίες των ανθρώπων μας, οι ιστορίες της ζωής τους. Μια ζωής με χαμόγελα, δάκρυα, φωτιά, πόλεμο, ξερίζωμα, ξενιτεμό και γυρισμό, βάσανα και πόνο. Ο παππούς μου σχεδόν ποτέ δεν έλεγε το χωριό του με το όνομά του. Πάντα όταν μιλούσε γι' αυτό, μιλούσε για την πατρίδα. Τα χρόνια πέρασαν. Αυτοί οι άνθρωποι, οι πρόσφυγες, χάθηκαν για πάντα. Πρόλαβαν όμως και έφτιαξαν οικογένειες, έφτιαξαν πολλά παιδιά, έφτιαξαν εγγόνια, έφτιαξαν νέες ρίζες. Τα εγγόνια μεγάλωσαν. Οι μνήμες όμως έμειναν χαραγμένες βαθιά μέσα μας. Στο πρώτο μου ταξίδι στην πατρίδα, στο χωριό του παππού και της γιαγιάς, ένα ταξίδι που οργάνωσε και πραγματοποίησε ο σύλλογός μας η Δήμητρα, ρώτησαν πριν φύγω τον πατέρα μου, που δεν έχει πάει ποτέ στον τόπο εκείνο. «Τι να σου φέρω, πατέρα, από το χωριό σου?» Με κοίταξε βαθιά στα μάτια, αλλά δεν ήξερε τι να μου πει. Του είπα τότε, «Θα σου φέρω, πατέρα, μια πέτρα από εκείνα τα χώματα». Αυτή την πέτρα την κράτησε φυλαγμένη όλα αυτά τα χρόνια μέσα σε ένα σιρτάρι. Αυτή η πέτρα βρίσκεται σήμερα μέσα στα θεμέλια αυτού του μνημείου. Αυτή η πέτρα ας γίνει ο κρίκος στην αλυσίδα της μνήμης, ο κρίκος της παράδοσης που συνδέει το παρελθόν με το παρόν και το μέλλον. Η παράδοση είναι οι ρίζες μας και πρέπει να τις αγαπάμε. Τούτο εδώ το μνημείο μακάρι να καλύψει το κενό και να ξανασυνδέσει τους σπασμένους κρίκους μιας μακρόχρονης αλυσίδας. Γιατί ένα μνημείο μόνο μπορεί να συνδέσει, ποτέ να διχάσει. Εξάλλου, τι είναι ένα μνημείο? Είναι ό,τι αποτυπώνεται στη μνήμη μας, ό,τι αξίζει να θυμόμαστε. Αξίζει να θυμόμαστε την ιστορία, τους αγώνες, την τραγική μοίρα των Θρακιωτών, που υπήρξε ένα σημαντικό τμήμα του ελληνισμού. Νομίζω ότι αξίζει. Μνημεία όμως δεν είναι μόνο τα μεγάλα και τα εντυπωσιακά έργα. Μνημεία είναι ακόμα και τα ταπεινά. Μνημείο είναι και οι λιγοστές φορεσιές που διασώθηκαν. Το μαντίλι της προγιαγιάς μου Αναστασίας με ζωγραφισμένο τον χαρακτηριστικό πετεινό. Μνημείο είναι και το κέντημα της γιαγιάς μου της Καλλιόπης, πάνω στο οποίο κέντησε τα αρχικά της και το έτος 1919. Αν ένα μνημείο έχει επιτυχία, εξαρτάται από την αίσθηση σύνδεσης που δημιουργεί μεταξύ των ανθρώπων του παρελθόντος. Επεκτείνει τη ζωή της μνήμης, γιατί εκείνοι που θυμούνται δεν υπάρχουν πια. Εμείς οφείλουμε να θυμόμαστε τις ρίζες μας και τις θυσίες των προγόνων μας. Μόνο όταν σεβόμαστε την ιστορία μας, μπορούμε να βαδίσουμε περήφανοι και δυνατοί. Και εγώ σήμερα νιώθω και περήφανη και δυνατή. Σας ευχαριστώ. Παρακαλούμε τον επιτελέσαντα Δήμαρχο Δήμου Πίδινας Κολυνδρού Ευάγγελο Λαγδάρη να έρθει να απονείμει την πλακέτα στην Καλλιόπη Γεωργιάδου για τη συμμετοχή της στις ομιλίες μας. Ο Γεώργιος Μάνος γεννήθηκε το 1950 στη Νέα Δήμητρα Κιλκής από γονείς που κατάγονταν από τα θρακικά περίχωρα της Κωνσταντινούπολης. Σπούδασε γεωπονική στο ΑΠΙΘΙΤΑ και οργάνωση και διοίκηση επιχειρήσεων στο ΠΑΜΑΚ. Εργάστηκε στον ιδιωτικό τομέα και στην Αγροτική Τράπεζα. Είναι παντρεμένος με τη δικηγόρο Νίκη Χαραλαμποπούλου και έχει 2 παιδιά, τον Μανώλη, δικηγόρο, και την Παναγιώτα, φιλόλογο. Ζει στην Καλαμαριά. Είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιστορικού Αρχείου Προσφυγικού Ελληνισμού του Δήμου Καλαμαριάς και του Διοικητικού Συμβουλίου του Κέντρου Προστασίας Καταναλωτών. Επίσης, είναι μέλος της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών, του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού και της Ένωσης Λογοτεχνών Βορείου Ελλάδος. Τέλος, είναι ιστορικός ερευνητής και συγγραφέας 3 βιβλίων που αναφέρονται στις χαμένες πατρίδες. Αυτά είναι «Χρόνοι δίσεκτοι και μήνες οργισμένοι», «Στην πατρίδα ήταν αλλιώς» και «Η ψυχή τους όμως έμεινε πίσω».
Σεβαστέ Πατέρα, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Οφείλω να συγχαρώ το Μορφωτικό Λογογραφικό Σύλλογο Αιγινίου η Δήμητρα για την εξαιρετική του πρωτοβουλία να ανεγείρει μνημείο θρακικού ελληνισμού και να τον ευχαριστήσω για την τιμητική του πρόσκληση να είμαι ένας από τους ομιλητές στη σημερινή εκδήλωση των αποκαλυπτηρίων. Το θέμα για το οποίο κλήθηκα να σας μιλήσω είναι η γενοκτονία των Ελλήνων της Ανατολικής Θράκης. Το θέμα είναι τεράστιο, λόγω όμως του περιορισμένου χρόνου θα είμαι όσο το δυνατόν πιο σύντομος. Ενδεχομένως σε κάποιους από εσάς να υπάρχει απορία. Καλά, έγινε γενοκτονία και στην Ανατολική Θράκη. Εμείς ξέρουμε για τον Πόντο που τιμάται στις 19 Μαΐου, ξέρουμε και για τους Μικρασιάτες που τιμούν τη μνήμη στις 14 Σεπτεμβρίου. Η απάντηση είναι ότι όχι μόνο έγινε γενοκτονία στην Ανατολική Θράκη, αλλά ήταν η πρώτη γεωγραφική περιοχή από την οποία ξεκίνησε η γενοκτονία των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ας δούμε όμως τα γεγονότα. Με τους Βαλκανικούς πολέμους η Ελλάδα έφτασε ως τον Έστο, η Βουλγαρία πήρε τη Δυτική Θράκη παρότι είχε ελευθερωθεί από τον ελληνικό στρατό το 2013, ενώ η Τουρκία έχασε όλα τα ευρωπαϊκά της εδάφη εκτός από την Ανατολική Θράκη. Προκειμένου να μην υπάρξουν στο μέλλον απώλειες κι άλλων εδαφών, οι νεότουρκοι έθεσαν εκ νέου σε εφαρμογή και με μεγαλύτερη ένταση αυτή τη φορά το σχέδιό τους για τον πλήρη εκτουρκισμό της αυτοκρατορίας με το σύνθημα «Η Τουρκία στους Τούρκους». Ένας λαός, μια γλώσσα, μια θρησκεία. Ένα σχέδιο που το ξεκίνησαν το 1908 όταν κατέλαβαν την εξουσία. Δεν πρόλαβαν όμως να το πραγματοποιήσουν γιατί μεσολάβησαν οι Βαλκανικοί πόλεμοι. Ως πρώτη περιοχή για την έναρξη εφαρμογής του σχεδίου τους επέλεξαν την Ανατολική Θράκη. Γιατί όμως την Ανατολική Θράκη? Πριν από τους Βαλκανικούς πολέμους, τα δυτικά σύνορα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας έφταναν μέχρι τη Θεσσαλία και τη Σερβία, ενώ με τη λήξη των πολέμων τα σύνορα ήρθαν στον Εύρο. Δυτικά του Εύρου ήταν η Βουλγαρία, όπως είπαμε, και η Κωνσταντινούπολη έγινε σχεδόν παραμεθόρια. Σε έναν μελλοντικό πόλεμο κινδύνευε η πρωτεύουσα. Έπρεπε λοιπόν να δημιουργηθεί ανάμεσα στον Εύρο και στην Κωνσταντινούπολη ένα συμπαγές μουσουλμανικό ανάχωμα για την προστασία της πρωτεύουσας. Για να γίνει όμως αυτό θα έπρεπε να εξαφανιστούν με κάθε τρόπο από την Ανατολική Θράκη οι 370.000 Έλληνες, χωρίς να υπολογίζουμε σε αυτούς τους Έλληνες της Κωνσταντινούπολης. Τον Ιούλιο του 1913, μόλις ανακατέλαβαν την Ανατολική Θράκη οι Τούρκοι από τους Βουλγάρους, που είχαν φτάσει μέχρι εκεί, άρχισαν να λαιλατούν, να σκοτώνουν και να φυλακίζουν τους στρατιώτες με τη δικαιολογία ότι κατά την περίοδο της βουλγαρικής κατοχής 1912-1913 συνεργάστηκαν με τους Βουλγάρους. Ενώ η αλήθεια είναι ότι οι Έλληνες υπέφεραν τα πάνδυνα από τους Βουλγάρους. Οι διωγμοί πήραν μεγάλη έκταση την άνοιξη και το καλοκαίρι του 1914. Συνεργοί, για να μην πούμε εμπνευστές του σχεδίου εκτουρκισμού της αυτοκρατορίας, ήταν οι Γερμανοί, οι οποίοι εκείνη την περίοδο προετοιμάζονταν για τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και ήθελαν με κάθε τρόπο η γραμμή Βερολίνου-Βαγδάτης να μην διέρχεται μέσα από ελληνικούς πληθυσμούς, γιατί τους θεωρούσαν εχθρικούς και πράκτορες της Αγγλίας. Συμφωνούσαν λοιπόν εκείνη τη χρονική στιγμή η Τουρκία και η Γερμανία, η κάθε μια για τους δικούς της λόγους, στη διαδικασία απαλλαγής της αυτοκρατορίας από τους Έλληνες με έναρξη των διωγμών από την Ανατολική Θράκη. Στο βιβλίο του «Τα μυστικά του Βοσπόρου», ο Χένρι Μοργεντάου, που ήταν πρεσβευτής των Ηνωμένων Πολιτειών στην Κωνσταντινούπολη εκείνη την περίοδο, αναφέρει: «Οι διωγμοί ξεκίνησαν από την Ανατολική Θράκη και τα παράλια της Μικράς Ασίας και οι Έλληνες αυτοί υπέστησαν τα ίδια σχεδόν δεινά με τους Αρμένιους. Από την άνοιξη του 1914
ένα κλίμα τρόμου απλώθηκε σε όλες τις πόλεις και τα χωριά της Ανατολικής Θράκης. Οι νυχτερινές εξαφανίσεις και δολοφονίες ιερέων, δασκάλων και δημογερόντων. Η στρατολόγηση των ανδρών στα αμελέ ταμπουρού, στα τάγματα εξόντωσης, με σκοπό τη βιολογική τους εξόντωση, αλλά και την παρεμπόδιση των γεννήσεων μέσα στις ελληνικές κοινότητες. Οι εκφοβισμοί, οι σφαγές, οι βιασμοί γυναικών, οι αρπαγές περιουσιών, οι επιτάξεις σχολείων και λοιπών κτηρίων, οι βίαιοι εξισλαμισμοί και οι αρπαγές ορφανών παιδιών έγιναν καθημερινό φαινόμενο. Χιλιάδες στρατιώτες, κυρίως γυναικόπαιδα, αναγκάζονταν να εγκαταλείψουν συνήθως μεσάνυχτα τα σπίτια τους και άρρωστοι, νηστικοί, ξυπόλυτοι και με τον τρόμο στα μάτια έφταναν ύστερα από πολυήμερες και εξαντλητικές πορείες στα λιμάνια της Ηράκλειας και της Ρεδεστού και έπαιρναν βαπόρι για την Ελλάδα, το οποίο βέβαια βαπόρι είχαν φροντίσει να είναι εκεί οι ίδιοι οι νεότουρκοι, οι τουρκικές αρχές. Οι διωγμοί εντάθηκαν τη Μεγάλη Εβδομάδα. Μόνο ανήμερα του Πάσχα στις 6 Απριλίου του 1914, αυτού που ονομάστηκε Μαύρο Πάσχα, στη Ρεδεστό και την Ηράκλεια βρίσκονταν στιβαγμένοι περισσότεροι από 17.000 θρακιώτες που περίμεναν βαπόρι. Μέχρι τον Αύγουστο του 1914 είχαν εκδιωχθεί από τα σπίτια τους με σκοπό την απέλασή τους στην Ελλάδα 232.000 θρακιώτες, πολλοί από τους οποίους θανατώθηκαν, σφαγιάστηκαν ή πέθαναν στους δρόμους της προσφυγιάς. Και όπως προέβλεπε το τουρκικό σχέδιο, την ώρα που από τη Ρεδεστό απέπλεαν καράβια γεμάτα θρακιώτες, στο λιμάνι της κατέφταναν άλλα καράβια από τη Θεσσαλονίκη, γεμάτα μουσουλμάνους της ελληνικής, σερβικής και βουλγάρικης Μακεδονίας, που έτρεχαν να αρπάξουν τα σπίτια και τις περιουσίες που είχαν εγκαταλείψει οι θρακιώτες. Οι απελάσεις σταμάτησαν ξαφνικά το Σεπτέμβριο του 1914, όταν οι νεότουρκοι σε συνεργασία με τους Γερμανούς, υπόψη ότι βρισκόμαστε σε εντατικές πολεμικές επιχειρήσεις του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, έκλεισαν λοιπόν τα στενά του Ελισπόντου. Καράβια δεν μπορούσαν ούτε να μπουν ούτε να βγουν. Άρα με καράβια πλέον δεν μπορούσαν να στείλουν τους υπόλοιπους Έλληνες στην Ελλάδα. Όμως στην Ανατολική Θράκη είχαν απομείνει 140.000 Έλληνες από τις 370.000. Για να απαλλαγούν και από αυτούς κατέφυγαν στους εκτοπισμούς και τις εξορίες. Έτσι από την άνοιξη του 1915 μέχρι το φθινόπωρο του 1918 96.000 θρακιώτες μεταφέρθηκαν με καράβια από την Ηράκλεια και τη Ρεδεστό απέναντι στην Πάνορμο και ύστερα από ατέρμονες πορείες μέσα στην Παγωνιά, το Χιόνι ή τον Καύσωνα έφτασαν αποδεκατισμένοι στη Μικρασιατική ενδοχώρα και διασκορπίστηκαν λίγοι στα αφιλόξενα τουρκοχώρια της Άγκυρας, του Εσκίσεχυρ και των άλλων περιοχών. Συνολικά την περίοδο 1914-18 έχασαν την πατρίδα τους περίπου 330.000 θρακιώτες από τους 370.000. Έμειναν δηλαδή 40.000. Το 1918, μετά τη λήξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και την ήττα της Τουρκίας, επέστρεψαν από τη Μικρά Ασία, από τις 96.000 που είχαν εξοριστεί, μόνο 40.000. Μέσα σε αυτούς υπήρχαν και πάρα πολλοί από τη Σκόπελο, το Σκοπό, το Σαμάκοβο. Και το 1920, μετά την απελευθέρωση της Ανατολικής Θράκης, επέστρεψαν από την Ελλάδα, από τις 232.000 που είχαν ξεσπιτωθεί, μόνο 150.000. Συνολικά το 1920 η Ανατολική Θράκη αριθμούσε 240.000 Έλληνες. Έλειπαν 130.000. Για τους θρακιώτες αυτά τα γεγονότα που σας προανέφερα έμειναν βαθιά χαραγμένα στη μνήμη τους ως πρώτος διωγμός, για να τον ξεχωρίζουν από τον οριστικό ξεριζωμό του 1922, για τον οποίο ακούσατε προηγουμένως τόσο γλαφυρά από την κυρία Γεωργιάδου. Σύμφωνα με τη Διεθνή Σύμβαση για τη Γενοκτονία που εγκρίθηκε από τα Ηνωμένα Έθνη το 1948, για να χαρακτηριστεί γενοκτονία μία πράξη που γίνεται σε βάρος μιας εθνικοθρησκευτικής ομάδας, όπως αυτές οι πράξεις
που σας προανέφερα σε βάρος των Θρακιωτών, απαιτείται μία βασική προϋπόθεση. Να υπάρχει πρόθεση. Να υπάρχει δηλαδή απόφαση μιας αρχής, μιας κυβέρνησης. Υπήρχαν τέτοιες αποφάσεις. Υπάρχουν πολλές πηγές, εγώ θα σας αναφέρω μόνο μία. Στο βιβλίο του «Πάλι τα μυστικά του Βοσπόρου», ο Χέρνι Μοργεντάου σημειώνει ότι ο τότε υπουργός των Νεότουρκων Εμβέρ Μπέις, υπουργός στρατιωτικών, του είχε εκμυστηρευτεί. «Δεν θέλω να επιρρύψω τις ευθύνες στους κατωτέρους μας και είμαι πρόθυμος να αναλάβω ο ίδιος την ευθύνη για όσα συνέβησαν. Το ίδιο το Υπουργικό Συμβούλιο διέταξε να γίνουν οι εκτοπίσεις». Υπήρχε λοιπόν κυβερνητική διαταγή προς τους Τούρκους νομάρχες να εξαφανίσουν τους Έλληνες της Ανατολικής Θράκης. Και για το σκοπό αυτό χρησιμοποιήθηκαν όλες εκείνες οι πράξεις που σύμφωνα με τη Σύμβαση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών κάθε μία από μόνη της καλείται γενοκτονία. Έγινε λοιπόν γενοκτονία σε βάρος των Ελλήνων της Ανατολικής Θράκης την περίοδο 1914-18 με θύματα 130.000 στρατιώτες. Μια γενοκτονία που δυστυχώς αδικήθηκε τόσο από την ιστοριογραφία όσο και από την ελληνική πολιτεία. Εμείς όμως οι απόγονοι εκείνων έχουμε ευθύνη και υποχρέωση να διατηρήσουμε τη μνήμη ζωντανή. Μεγάλο βάρος γι' αυτό πέφτει στους στρατικούς συλλόγους και ο Μορφωτικός Λαογραφικός Σύλλογος Αιγινίου κάνει σήμερα το καθήκον του με το παραπάνω. Εύχομαι να βρει μιμητές. Σας ευχαριστώ. Καλώ τη Θεοπούλα Ντονούδη να απονείμει την πλακέτα στον κύριο Γεώργιο Μάνο για τη συμμετοχή του στις ομιλίες μας. Γεώργιος Γκαϊτατζής. Γεννήθηκε το 1964 στο Αιγίνιο Πιερίας, όπου και ολοκλήρωσε τη βασική εκπαίδευση. Σπούδασε στη Φιλοσοφική Σχολή του Άπη Θήτα και πήρε το πτυχίο του Τμήματος Φιλολογίας το 1987 και το πτυχίο Φιλοσοφίας και Παιδαγωγικής το 2011. Από το 1989 υπηρετεί ως καθηγητής στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Από το 2011 ως το 2023 υπηρέτησε ως διευθυντής στο Γυμνάσιο και το Γενικό Λύκειο Αιγινίου. Είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Αιμοδοτικού Συλλόγου Αιγινίου «Η Ελπίδα» εδώ και πάνω από 20 χρόνια. Υπήρξε Δημοτικός Σύμβουλος στο Δήμο Πίδουνας Κολυνδρού, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΛΜΕ Πιερίας και είναι μέλος του Μορφωτικού Λαογραφικού Συλλόγου Αιγινίου «Η Δήμητρα». Είναι παντρεμένος και έχει 2 κόρες. Κυρίες και κύριοι, ανεπίσημοι και επίσημοι, συναισθάνομαι ότι ως τελευταίος ομιλητής και μάλιστα σε μια εκδήλωση που έχει αρχίσει σχεδόν πριν 2 ώρες πρέπει όλο αυτό να το κάνω μια περίληψη για να μην κουράσουμε περισσότερο. Αισθάνομαι ωστόσο υποχρεωμένος να πω πρώτα ένα μπράβο στο Μορφωτικό Λαογραφικό Σύλλογο «Η Δήμητρα» για την πρωτοβουλία να στηθεί επιτέλους ένα μνημείο θρακικού ελληνισμού στο Αιγίνιο. Ένας αιώνας νομίζω ήταν αρκετός. Να πω ένα μπράβο στον καλλιτέχνη, τον Βασίλη, πολύ τερτυπλίδικο το έκανε. Δεν ακούγομαι. Και βέβαια να ευχαριστήσω τον Σύλλογο για την τιμή που μου έκανε να με καλέσει σήμερα να είμαι εδώ ομιλητής. Επειδή κάποια πράγματα ακούστηκαν, αναγκαστικά θα συντομεύσω. Πέρασε και η ώρα, έρχεται ώρα για άλλα πράγματα σε λίγο. Μιλάμε για τον ξεριζωμό των Ελλήνων της πρώην Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Εστιάζουμε κυρίως στον ξεριζωμό του θρακικού ελληνισμού λόγω καταγωγής. Υπόθηκε ήδη ότι
Ο ξεριζωμός των Ελλήνων δεν άρχισε το 22. Πριν το 22, από το 1906 ήρθαν οι ανατολικορωμιλιώτες από τη Βουλγαρία. Το 14 είναι ο πρώτος διωγμός των Ελλήνων της Ανατολικής Θράκης, όταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία μπήκε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Να πούμε ότι εκείνος ο ξεριζωμός ήταν μεθοδευμένος και οι ενορχιστρωτές ήταν Γερμανοί αξιωματικοί. Μέχρι το 20 ήρθαν στην Ελλάδα περίπου 800.000 πρόσφυγες. Μετά το 20 και τη συνθήκη των Σευρών, οι περισσότεροι από αυτούς γύρισαν στις εστίες τους, αλλά δυστυχώς αυτό ήταν προσωρινό. Το 22 ήρθε ο οριστικός ξεριζωμός. Οι Έλληνες της Δυτικής Μικράς Ασίας και της Θράκης ακολούθησαν τον ελληνικό στρατό στην υποχώρησή του. Για να έχουμε ένα μέγεθος της γενοκτονίας που όντως συντελέστηκε, ο κύριος Μάνος είπε πριν για 370.000 Έλληνες στη Θράκη, το 22 έφτασαν στην Ελλάδα, σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία της Στατιστικής Υπηρεσίας του 23, 256.000 άτομα. Όλοι οι υπόλοιποι άφησαν τα κόκαλά τους εκεί. Και όχι με ειρηνικό τρόπο. Στην Ελλάδα το 22 έφτασαν 1.221.000 πρόσφυγες, 849 για την ακρίβεια, έτσι είναι. Τόσοι είναι απογεγραμμένοι το 28, αλλά αυτές οι απογραφές δεν αποδίδουν την πραγματικότητα, διότι η θνησιμότητα των πρώτων χρόνων ήταν εξαιρετικά υψηλή, λόγω των κακουχιών, των ασθενειών, φυματίωση στις πόλεις, ελονοσία στα χωριά, άρα ο αριθμός ήταν σίγουρα μεγαλύτερος. Πάντως και το 1.220 είναι πολύ μεγάλο νούμερο. Θέλησα σήμερα να μιλήσω για την αποκατάσταση των προσφύγων, γιατί θεωρώ ότι είναι πραγματικά το μεγαλύτερο έπος του σύγχρονου ελληνισμού. Δεν υπάρχει ιστορικό προηγούμενο όπου ένας τόσο μεγάλος αριθμός ανθρώπων αποκαταστάθηκε και ενσωματώθηκε μέσα σε μία γενιά. Και μάλιστα σε μία Ελλάδα που το 22 ερχόταν από ένα πόλεμο 10 ετών, από το 12 μέχρι το 22 η Ελλάδα πολεμούσε, θύμα της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης και αυτή, φτωχή και χρεωμένη. 1.220.000 άνθρωποι λοιπόν ζητούσαν να χτίσουν μια καινούργια ζωή σε ένα καινούργιο τόπο. Το ελληνικό κράτος ζήτησε τη βοήθεια της κοινωνίας των εθνών και από το 1923 ιδρύθηκε η Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων, η γνωστή ΕΑΠ, η οποία ανέλαβε το έργο της αποκατάστασης. Η βασική αποκατάσταση ήταν δύο ειδών. Η λεγόμενη αστική, δηλαδή παροχή στέγης στους πρόσφυγες, και η αγροτική αποκατάσταση. Στην ΕΑΠ διατέθηκαν από το ελληνικό κράτος τα κτήματα που άφησαν οι μουσουλμάνοι φεύγοντας από την Ελλάδα, κάποια μοναστηριακά κτήματα, δημόσια γη, οικόπεδα στις πόλεις και κάποια εγκατελειμμένα σπίτια. Συνολικά 8 εκατομμύρια στρέμματα διατέθηκαν για την αποκατάσταση, την αγροτική αποκατάσταση των προσφύγων. Για το σκοπό αυτό το ελληνικό κράτος συνήψε και 2 δάνεια, το 24 και το 28, και διέθεσε τα χρήματα στην ΕΑΠ. Το ευτύχημα είναι ότι η ΕΑΠ ήταν διεθνής επιτροπή, 5 μελής με 3 μέλη, ξένους,
και άρα δεν εμπλέκονταν στις πολιτικές διαμάχες της εποχής. Ήταν πολύ πρόσφατος ο εθνικός διχασμός και οι διενέξεις μεταξύ βενιζελικών και αντιβενιζελικών. Η ΕΑΠ λοιπόν κατάφερε μέχρι το 28 που λειτουργήσε να εγκαταστήσει στο μεγαλύτερο ποσοστό τους αυτούς τους πρόσφυγες. Ήδη από το 1917 η κυβέρνηση Βενιζέλου είχε δημιουργήσει ένα καινούριο τότε Υπουργείο, το Υπουργείο Περιθάλψεως. Η ΕΑΠ για την αποκατάσταση των προσφύγων έλαβε υπόψη της καταρχήν τη διάκριση σε αστούς και αγρότες, καθώς και τον τόπο προέλευσής τους. Υπήρξε μέριμνα να αποκτήσουν οι πρόσφυγες απασχόληση ίδια ή συναφή με αυτή που είχαν στην πατρίδα τους και επίσης έγινε προσπάθεια να εγκατασταθούν ανάλογα με τον τόπο προέλευσης όλοι μαζί. Δεν κατέστη ιδιαίτερα δυνατό αυτό σε όλες τις περιπτώσεις, αλλά ως ένα βαθμό επιτεύχθηκε. Μεγάλο μέρος των προσφύγων εγκαταστάθηκε στη Μακεδονία και στη Δυτική Θράκη. Συνολικά το 60% των προσφύγων εγκαταστάθηκε σε αυτές τις περιοχές, γιατί εδώ υπήρχαν τα μουσουλμανικά κτήματα που εγκαταστάθηκαν. Η αγροτική αποκατάσταση ήταν πιο εύκολη και πιο οικονομική και βέβαια όλοι ξέρουμε η Ελλάδα ήταν γεωργική χώρα κυρίως. Με την εγκατάσταση των προσφύγων ενδυναμώθηκαν και δημογραφικά οι περιοχές της Μακεδονίας και της Θράκης που είχαν σε μεγάλο βαθμό ερημωθεί. Η αγροτική αποκατάσταση περιελάμβανε τη διανομή γης και τη δημιουργία στέγης. Στην περίπτωσή μας, συνήθως η αγροτική αποκατάσταση με διανομή γης ήταν που προτιμήθηκε. Παρόλο που η ΕΑΠ σε αγροτικές περιοχές έκτισε πάνω από 50.000 σπίτια, κυρίως η μέριμνα ήταν να δοθεί γη και βοήθεια στους ανθρώπους για να την καλλιεργήσουν. Παραλείπω για ευνόητους λόγους αρκετά. Το ποσό που διατέθηκε για αγροτική αποκατάσταση από την ΕΑΠ ήταν 3.500.000, δισεκατομμύρια, ενώ για αστική περίπου 760 εκατομμύρια. Αντιλαμβανόμαστε πόσο μεγαλύτερη ήταν η αγροτική. Η Πιερία το Δεκέμβριο του 2014 αριθμούσε 38 χωριά με 32.000 κατοίκους. Το καλοκαίρι του 2014 ήρθαν πρόσφυγες από τη Θράκη και τη Μικρά Ασία. Τελικά, μετά τη Μικρασιατική καταστροφή, υπολογίζεται ότι εγκαταστάθηκαν στην Πιερία 3.259 οικογένειες και συναλλικά 13.217 άτομα. Το 1928 η Πιερία είχε 10 αμυγείς προσφυγικούς οικισμούς και 15 μεικτά χωριά. Ένα από αυτά το δικό μας. Στο Λιμπάνοβο, σήμερα Αιγίνιο, μέχρι το 23 είχαν απογραφεί 182 άτομα. Αλλά μετά το 28 υπολογίζεται ότι από την Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων ότι στο χωριό εγκαταστάθηκαν 417 οικογένειες και 1.810 άτομα. Αυτοί οι πρόσφυγες στο Αιγίνιο προέρχονταν κυρίως από το σκόπελο των 40 εκκλησιών που ήρθαν το 22, από το Άγμουναρ της Ανατολικής Ρωμιλίας το 25 και από το Καβακλή του 1926. Όσοι είμαστε από εδώ ξέρουμε, οι Σκοπελνοί εγκαταστάθηκαν
ανάμεσα στους ντόπιους κατοίκους κατέλαβαν τα σπίτια που άφησαν οι Τούρκοι φεύγοντας, κυρίως γύρω από τις δύο εκκλησίες, Πέτρου και Παύλου και Αγίου Αθανασίου, οι Αγμουναριώτες στην περιοχή του σιδηροδρομικού σταθμού στα βόρεια του χωριού, οι Καβακλιώτες στα νότια δίπλα στον οικισμό που είχαν οι ντόπιοι. Η πρώτη διανομή γης εδώ έγινε το 1926. Προσωρινή. Σε κάθε οικογένεια τότε δόθηκε ένα οικόπεδο 1.200 τετραγωνικών μέτρων και 40 στρέμματα γης μοιρασμένα σε λοφόδι και παιδινή περιοχή, ποτιστικά και ξερικά. Για κάθε παιδί πάνω από τα 4 δόθηκαν ακόμα 8 στρέμματα. Οι πρόσφυγες από τα πρώτα πράγματα που έκαναν ήταν να φυτέψουν το αμπέλι τους. Σημάδι ότι πια το πήραν απόφαση ότι ο ξεριζωμός ήταν οριστικός. Μέχρι το 23 πολλοί προσδοκούσαν ότι θα επέστρεφαν. Οριστικοί τίτλοι ιδιοκτησίας θα δίνονταν όταν θα ολοκληρώνονταν η κτηματογράφηση και όταν θα εξοφλούνταν τα χρήματα του δανείου, γιατί αυτά δόθηκαν με δάνειο και όχι δωρεάν. Οριστική διανομή έγινε στο Αιγίνιο, αν θυμάμαι καλά, το 1935. Η κάθε οικογένεια απέκτησε ένα προσφυγικό οικογενειακό βιβλιάριο επικισμού, όπου καταγράφονταν τι πήρε ο καθένας και τι χρωστούσε. Η ΑΠ έπαψε να λειτουργεί το 30, αλλά τα χρέη της, τα χρέη των προσφύγων στην ΕΑΠ, μεταβιβάστηκαν στην Αγροτική Τράπεζα που είχε δημιουργηθεί λίγο νωρίτερα. Είπα πριν ότι η αποκατάσταση και η αφομοίωση των προσφύγων στην Ελλάδα είναι, κατά γενική ομολογία και κατά την άποψή μου, το σημαντικότερο επίτευγμα του νέου ελληνικού κράτους. Αν λάβει κανείς υπόψη τις αντικειμενικές δυσχέρειες, όπως τη δειμνή οικονομική κατάσταση της χώρας, τις πολιτικές περιστάσεις στην περίοδο μετά το 20, την έλλειπη κρατική οργάνωση και τον τεράστιο αριθμό των προσφύγων, αντιλαμβανόμαστε ότι το έργο αυτό ήταν όχι απλώς τεράστιο, αλλά τιτάνιο. Μεγάλο μέρος αυτού του έργου έγινε από το 24 μέχρι το 28 και, όπως είπαμε, καθοριστικό ρόλο είχε η ΑΠ. Οι πρόσφυγες στο Αιγίνιο, αγρότες σχεδόν στο σύνολό τους, δούλευαν στα χωράφια και ασχολήθηκαν με την κτηνοτροφία. Οι πιο φτωχοί με ροκάματο σε σκληρές συνήθως δουλειές, γη, οικοδομές, σαν ανειδίκευτοι εργάτες. Η πείνα μάστιζε πολλούς. Ωστόσο, άνθρωποι περήφανοι και εργατικοί ξαναστάθηκαν στα πόδια τους με πολύ μόχθο και ξανάφτιαξαν τις οικογένειές τους και τις περιουσίες τους. Ωστόσο, ποτέ δεν τους άφησε, την πρώτη γενιά τουλάχιστον, η νοσταλγία για τη χαμένη πατρίδα τους. Παιδί, θυμάμαι τους παππούδες, κάθε φορά που βρίσκονταν και πίναν ένα τσίπουρο ή ένα κρασί, το ένα είναι σχήμα λόγου, πολλά, να τσιγκρίζουν τα ποτήρια τους και να λένε στην υγειά μας και καλή πατρίδα. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλούμε τον Πρόεδρο Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Θρακικών Σωματείων, κύριο Αριστίδη Χρυσόπουλο, να απονείμει την πλακέτα στον κύριο Γεώργιο Γκαϊτατζή για τη συμμετοχή του στις ομιλίες μας. Λήξη τελετής. Παρακαλούμε πολύ να περάσετε για ένα κέρασμα από το μπουφέ.